Βλέπω άτομα που κερδίζουν τεράστια χρηματικά ποσά παίζοντας Chicken Road, αλλά εγώ μπαίνοντας στην εφαρμογή χάνω στη δεύτερη ή τρίτη κίνηση που κάνω. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι λένε ψέματα για τα χρήματα που κερδίζουν? Βλέπεις, έχω δει και εγώ αυτά τα βίντεο και έχω σκεφτεί ότι είναι απλά διαφημίσεις. Έχω κατεβάσει πάρα πολλές εφαρμογές, έχω χάσει αρκετά χρήματα και έχω θυμώσει πάρα πολύ, μέχρι που συνειδητοποίησα κάτι, ότι το διαδίκτυο είναι γεμάτο από τέτοιες απομιμήσεις. Όμως εγώ σας έχω βρει τη μία, τη σωστή εφαρμογή που σας υπόσχεται και σας δίνει αυτά που σας υπόσχεται. Οπότε πάμε να δούμε μαζί. Ξεκινάμε το παιχνίδι, κλασικά, είναι πάρα πολύ απλό. Κινούμε το κοτόπουλο. Okay. Άλλη μια φορά πάμε να ξαναπροσπαθήσουμε. Κινούμε το κοτόπουλο μέχρι να φτάσουμε έναν ικανοποιητικό πολλαπλασιαστή. Απλά πρέπει να ξέρουμε πότε να σταματήσουμε, όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση. Επί 55 είναι αρκετό το ποσό, 550 ευρώ σε μόλις ένα λεπτό, υπεραρκετό. Έρχεται ειδοποίηση από την τράπεζα με το ποσό που έχουμε κερδίσει. Οπότε αυτό είναι πραγματικά τρελό, είναι πραγματικά φοβερό. Αν θέλετε κι εσείς να μην χάνετε το χρόνο σας παίζοντας ψεύτικες εφαρμογές, σας έχω βάλει τη σωστή, την αυθεντική, παρακάτω στην περιγραφή. Καλή τύχη!